Σήμερα συγκρίνουμε δύο από τα πιο δημοφιλή smartphones στην αγορά, το iPhone 17 και το Samsung Galaxy S26 Ultra. Μάθετε ποιο από τα δύο σας ταιριάζει και γιατί ίσως δεν χρειάζεται να αλλάζετε κινητό κάθε χρόνο. Το iPhone 17 έρχεται με το νέο A17 chip, προσφέροντας απίστευτη ταχύτητα και αποδοτικότητα. Με την οθόνη OLED Super Retina και 120Hz refresh rate, η εμπειρία θέασης είναι εξαιρετική. Η νέα 48 MP κάμερα είναι έτοιμη να αποτυπώσει τις καλύτερες φωτογραφίες και βίντεο, ακόμη και σε χαμηλό φωτισμό. Από την άλλη πλευρά, το Samsung Galaxy S26 Ultra εντυπωσιάζει με την 200 MP κάμερα του και την 6,8 inch Dynamic AMOLED DuX οθόνη, η οποία υποστηρίζει 120Hz. Το Snapdragon 8 Gen 3 chipset του εξασφαλίζει εκπληκτική απόδοση σε παιχνίδια και multitasking. Το μεγάλο του πλεονέκτημα είναι η δυνατότητα 100x Space Zoom, προσφέροντας μοναδικές δυνατότητες στις φωτογραφίες σας. Όταν τα συγκρίνουμε, το iPhone 17 υπερτερεί στην αποδοτικότητα και την αφοσίωση στο οικοσύστημα της Apple, ενώ το Galaxy S26 Ultra προσφέρει μοναδικές δυνατότητες στην κάμερα και την οθόνη. Και τα δύο τηλέφωνα είναι εξαιρετικά και πληρούν όλες τις ανάγκες του σύγχρονου χρήστη. Αλλά η ερώτηση παραμένει, πρέπει να αλλάζουμε τα κινητά μας κάθε χρόνο? Ενώ οι νέες τεχνολογίες είναι εντυπωσιακές, η συχνή αναβάθμιση δεν είναι πάντα απαραίτητη. Τα σύγχρονα κινητά, όπως το iPhone 17 και το Galaxy S26 Ultra, είναι εξαιρετικά ισχυρά και μπορούν να σας καλύψουν για πολλά χρόνια. Ο κύριος λόγος για να αλλάξετε το τηλέφωνό σας πρέπει να είναι η ανάγκη για νέα χαρακτηριστικά ή η φθορά της συσκευής, όχι απλώς επειδή κυκλοφόρησε το νέο μοντέλο, ανεξαρτήτως του ποιο κινητό επιλέξετε. Θυμηθείτε ότι η τεχνολογία εξελίσσεται, αλλά δεν χρειάζεται πάντα να την ακολουθούμε βιαστικά. Η διάρκεια ζωής της συσκευής σας μπορεί να είναι μεγαλύτερη από ό,τι νομίζετε.